Είμαι η Μαρία Κωσταζότου, ειδική παιδαγωγός, μητέρα και επιστημονικά υπεύθυνη στο Κέντρο Ειδικής Διαπαιδαγώγησης Χαρισματικά Παιδιά. Μαρία Κωσταζότου, ως ειδική παιδαγωγός, θα ήθελα να μας μιλήσεις λίγο για το φαινόμενο της αδελφικής ζήλιας. Είναι μεγάλο φαινόμενο. Να ξεκινήσουμε με το πώς εκδηλώνεται. Λοιπόν, η αδελφική ζήλια είναι κάτι το οποίο υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει όσο υπάρχουν τα αδέλφια. Αναφερόμαστε με τον όρο αδελφική ζήλια στις συγκρούσεις που γεννιούνται όταν έρχεται και το νέο μέλος της οικογένειας. Είναι κάτι απολύτως φυσιολογικό. Όλα τα αδέλφια το βιώνουν αυτό το συναίσθημα, αρκεί βέβαια να μπορέσουμε να το διαχειριστούμε τόσο εμείς οι γονείς όσο και το παιδί στο σπίτι. Σε επίπεδο επικινδυνότητας, λες πια. Φυσικά, ναι. Εκδηλώνεται με διάφορους τρόπους. Αρχικά με αρνητικά συναισθήματα, με έντονες και δυσάρεστες συμπεριφορές, χτυπήματα, κραυγές και φυσικά με τη δυσκολία του πρωτότοκου παιδιού να αρχίσει να μοιράζεται τόσο φυσικά τα υλικά αγαθά του, αλλά κυρίως την προσοχή των γονιών του. Έχουμε ποτέ φαινόμενο να ζηλεύει το δευτερότοκο παιδί, το πρωτότοκο? Αυτό συμβαίνει μετέπειτα, όταν τα παιδιά είναι πιο μεγάλα και αντιλαμβάνεται και το δεύτερο παιδάκι. Και αυτό γιατί συμβαίνει, γιατί αν έχουν και μεγάλη διαφορά ηλικίας, αυξάνονται οι ανάγκες του μεγάλου και το δεύτερο παιδί έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Ωστόσο, στην αδερφική ζήλια που το πρωτότοκο κατά κύριο λόγο ζηλεύει τον ερχομό του δεύτερου παιδιού και το δεύτερο παιδί εν συνεχεία, είναι φυσιολογικό τελικά? Είναι φυσιολογικό, ναι, είναι κάτι το οποίο το αναμένουμε. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι όση καλή προετοιμασία και να κάνουμε από πριν, σαν γονείς, να έχουμε συζητήσει μια και δυο και 100 φορές με το παιδί μας, γιατί δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Όλα αλλάζουν, με το που έχετε ένα παιδί, άρα αυτό το κρατάμε λίγο στο μυαλό μας, ότι όλο αυτό το ιδηλιακό δεν υπάρχει από ένα σημείο και μετά. Ό,τι και να κάνουμε, θα τη βιώσει τη ζήλια. Είναι αναμενόμενο. Ωφέλιμο μπορεί να είναι και για τα δύο παιδιά η αδελφική ζήλια? Θα μπορούσε να είναι μόνο στο επίπεδο του ότι, σε μεγαλύτερη ηλικία πάντα μιλάμε, ότι παίρνω τα καλά. Ο ένας παίρνει τα καλά στοιχεία του χαρακτήρα από τον άλλον. Και οι μικροματαιώσεις ενδεχομένως να βοηθούν στην ενηλικίωση, στην εξέλιξη ενός χαρακτήρα? Θα μπορούσε, ναι, γιατί δυναμώνουν τα παιδιά έτσι περισσότερο. Και εξάλλου από τα λάθη των άλλων μαθαίνουμε κι εμείς. Έτσι ακριβώς. Τώρα, η ηλικία των παιδιών, του πρωτότοκου, παίζει ρόλο στην αδερφική ζήλια? Δηλαδή, όσο μικρότερη διαφορά υπάρχει, είναι πιο έντονο το φαινόμενο ή όσο είναι μεγαλύτερη η διαφορά γίνεται πιο καθοριστικό? Η αδελφική ζήλια, αυτό το συναίσθημα και γενικά το συναίσθημα της ζήλιας, να πούμε καλύτερα, παρουσιάζεται γύρω στους 15 μήνες ζωής του παιδιού. Στο πρωτότοκο παιδί αναφερόμαστε τώρα. Εκεί 3 έως 6 ετών βλέπουμε ότι η ζήλια παγιώνεται, κορυφώνεται, αλλά από τα 7-8 έτη και μετά παρατηρούμε ότι ναι μεν, αν έρθει νέο μέλος θα υπάρξει αυτή η ζήλια, αλλά όχι τόσο έντονη. Γιατί όμως? Γιατί βλέπουμε ότι το πρώτο μας παιδί πλέον έχει αποκτήσει μία θέση έξω από το σπίτι, στις παρέες του, στο σχολείο, σε οικογενειακούς φίλους, σε συγγενείς. Επομένως έχει το πλαίσιο να το υποστηρίξει και δεν είναι και τόσο επιθετικά. Οι έρευνες λένε ότι η ιδανική ηλικιακή διαφορά είναι στα 7 με 8 έτη. Και αυτό γιατί? Το παιδί δεν είναι τόσο επιθετικό, το παιδί έχει αποκτήσει τις προσωπικές του οικογενειακές αναμνήσεις με τους γονείς του και φυσικά πλέον είναι πιο ανεξάρτητο. Ουσιαστικά είναι σαν να έχει μεγαλώσει 7-8 χρόνια σαν μοναχοπέδι, οπότε εκ των πραγμάτων δεν το επηρεάζει τόσο πολύ όσο σε μικρότερη ηλικία ο ερχομός του δεύτερου παιδιού. Η αλήθεια, αυτό που είπες ισχύει. Ισχύει και το επιβεβαιώνουν οι έρευνες. Όταν έχεις 2 παιδιά με διαφορά 7-8 ετών και άνω, μιλάμε για 2 μοναχοπέδια, 3 και ούτω καθεξής. Το οποίο αυτό τελικά είναι ωφέλιμο για τα αδέρφια μεταξύ τους ή όταν μεγαλώνουν σε λίγο πιο μικρές διαφορές ηλικίας, μεγαλώνουν με ένα αδερφάκι πιο κοντά, άρα δένονται και διαφορετικά, παρόλη τη ζήλια? Η αλήθεια είναι ότι ναι, μεν όταν είναι σε κοντινές ηλικίες υπάρχουν πιο έντονες συγκρούσεις, αλλά μαθαίνουν να μεγαλώνουν μαζί. Μαθαίνουν να αντιμετωπίζουν μαζί νέες καταστάσεις. Όταν τα παιδιά έχουν μεγάλη ηλικιακή διαφορά, μιλάμε για διαφορετικές ζωές. Δηλαδή, εκεί που μπορεί το ένα παιδί να ολοκληρώνει το δημοτικό, να μπαίνει γερά στην εφηβεία, βλέπουμε ότι το μικρό είναι ακόμα σε νηπιακή ηλικία, δηλαδή δεν έχουν κοινά ενδιαφέροντα. Τώρα,
Πώς την αντιμετωπίζουμε την αδερφική ζήλια? Από την πιο ελαφρά μορφή της, σε συμπτώματα, έως και τα πιο δύσκολα περιστατικά. Υπομονή από τους γονείς, πολύ υπομονή. Θα θέλαμε τώρα όλοι οι γονείς αυτό να το ακούσουν και να το κάνουν κομμάτι τους. Πλέον θα υπάρχει διαφορετικότητα στην οικογένειά τους. Μιλάμε για νέο challenge, νέα πίστα. Θα πρέπει λίγο να ξεφύγουν από την όμορφη ρομαντική εικόνα ότι όλα τα μέλη της οικογένειας είναι μονιασμένα μέσα στο σπίτι. Όμως, σημαντικό ρόλο για να δέσει όλη αυτή η οικογένεια έχει να κάνει πραγματικά το κομμάτι των ορίων, των κανόνων και της συνέπειας των πράξεών μας. Δηλαδή, το μεγάλο παιδί θα πρέπει να γνωρίζει από πριν ότι δεν χτυπάμε το μωρό και για ποιο λόγο δεν το χτυπάμε, ότι προσπαθούμε να αφιερώνουμε προσωπικό ποιοτικό χρόνο με το παιδί μας. Το μεγάλο παιδί. Με το μεγάλο παιδί, με το πρωτότοκο παιδί, γιατί δεν είναι σε θέση να διαχειριστεί ότι εκεί που είχε όλη την προσοχή πάνω του, ξαφνικά ήρθε ένα νέο μέλος και του τα πήρε όλα. Το εκλαμβάνει ως κάτι αρνητικό όλο αυτό. Άρα προσπαθούμε ως γονείς να αφιερώνουμε ποιοτικό προσωπικό χρόνο με το πρωτότοκο παιδί. Παρένθεση, οι έρευνες λένε ότι η ζήλια αυτή κορυφώνεται πολύ όταν το πρωτότοκο παιδί βλέπει τη μαμά να θυλάζει. Εμείς λοιπόν δεν προτείνουμε φυσικά ο θυλασμός να γίνεται κρυφά, αλλά προτείνουμε ο θυλασμός να γίνεται όταν το παιδί μας είναι απασχολημένο με κάτι άλλο ή όταν κοιμάται. Άρα θέλουμε επιμονή, όρια, κανόνες και φυσικά δεν μπορούμε να πούμε σε ένα μικρό παιδί τι δεν πρέπει να κάνει. Είναι καλό να μην χρησιμοποιούμε αρνητικές έννοιες. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να είμαστε φροντιστικοί και απέναντι στο μεγάλο μας παιδί, εξηγώντας πως έχει νέα κατάσταση. Γιατί όσο πιο νωρίς αντιληφθεί την αλήθεια, τόσο πιο νωρίς θα προσαρμοστεί και σε αυτήν. Τώρα, τα παιδιά που έχουν βιώσει την αδερφική ζήλια, πώς μεγαλώνουν ως ενήλικες? Το κουβαλάνε, τα επηρεάζει αυτό και στην ενήλικη ζωή τους? Δυστυχώς οι έρευνες λένε ότι η αδελφική ζήλια, εάν δεν διαχειριστεί όπως θα έπρεπε από τους γονείς, αφήνει ανοιχτές πληγές. Ανοιχτές πληγές οι οποίες ακολουθούν τα παιδιά και στην ενήλικη ζωή τους. Τη σχέση των αδερφών εννοείς? Ναι, και όχι μόνο. Και μετέπειτα και στην σχέση τη δική τους με τα δικά τους τα παιδιά. Πόσο μάλλον σε παιδιά τα οποία ήταν ιδιαίτερα ευαίσθητες προσωπικότητες, σε αυτά τα παιδιά ή σε παιδιά τα οποία στην παιδική τους ηλικία δεν βρήκαν τη θέση αυτή που τους αρμόζει εκτός σπιτιού, εκεί ειδικά ο γονέας θα πρέπει να επιβεβαιώνει την γονεϊκή του αγάπη σε οποιαδήποτε ηλικία και να ανήκει το παιδί τους. Δώσε μας παραδείγματα πώς στην ενήλικη ζωή αποτυπώνεται η αδερφική ζήλια της παιδικής ηλικίας. Ας πάρουμε το αρνητικό σενάριο, το άσχημο σενάριο. Είναι λοιπόν εκείνοι οι ενήλικες οι οποίοι αρχικά μπορεί να μην κάνουν και ποτέ παιδιά. Γιατί μπορεί να σκέφτονται ότι εφόσον δεν μπόρεσα να το διαχειριστώ εγώ όλο αυτό, γιατί να κάνω αυτό το κακό στα δικά μου τα παιδιά. Υπάρχουν εκείνοι οι ενήλικες οι οποίοι μπορεί να αντιδράσουν λίγο πιο εκδικητικά, άθελά τους, ψυχοσυναισθηματικά, πιο βία απέναντι στο δεύτερο παιδί τους, σκεπτόμενος όλα αυτά που είχε περάσει και ο ίδιος. Ως πρωτότοκο παιδί. Πρωτότοκο, ναι. Όμως υπάρχει εκείνη η κατηγορία ενηλίκων που έμαθαν από τα λάθη των γονιών τους, γιατί η αλήθεια είναι ότι εμείς φταίμε και για τα καλά και για τα άσχημα που συμβαίνουν στα παιδιά μας. Άρα υπάρχουν και αυτοί οι γονείς οι οποίοι θα είναι εκεί να αγκαλιάσουν, να αγαπήσουν, να προσπαθήσουν έτσι ώστε να εξομαλύνουν λίγο την αδελφική ζήλια που υπάρχει ανάμεσα στα παιδιά τους. Εγώ θα ήθελα να πάρουμε το θετικό σενάριο. Υπάρχουν εποχές, υπάρχουν γενιές που έχουν υποστεί περισσότερο την αδερφική ζήλια ή είναι αυτό που λες ότι θα υπάρχει εσαΐ και είναι φυσιολογικό σε οποιαδήποτε κοινωνική συνθήκη και αν βιώνουμε? Τώρα αυτό εμπειρικά θα το θέσουμε αυτή τη στιγμή. Παλαιότερα ήταν πιο έντονη αυτή η ζήλια. Ίσως και επειδή οι γονείς είχαν να διαχειριστούν αρκετά πράγματα, ίσως και επειδή οι γονείς δεν μιλούσαν, θεωρούσαν κάποια πράγματα αυτονόητα. Ίσως γιατί δεν υπήρχατε εσείς για να μας ενημερώνετε για το κάθε τι συμπεριφορικό στα παιδιά μας. Θα μπορούσε. Όμως δεν ήταν τόσο μοιρασμένη η γνώση. Όχι, δεν ήταν. Και πλέον όμως βλέπουμε ότι με το που μείνει έγκυος μια μαμά στο δεύτερο παιδί της ή ακόμα και στο τρίτο της θα έρθει για συμβουλές. Γιατί θέλει να αποφύγει όλα αυτά που ίσως να έχει βιώσει και η ίδια, δεν ξέρω. Αλλά βλέπουμε πλέον ότι οι γονείς μιλάνε. Νοιάζονται. Πολύ περισσότερο. Και οι παλαιότεροι νοιαζόντουσαν, αλλά κάποια πράγματα μάλλον τους τα είχαν περάσει ως δεδομένα. Βέβαια, ναι. Όμως πλέον μιλάνε. Και αυτό είναι καλό. Τέλεια. Μαρία Κωνσταντζότη, ευχαριστούμε πολύ. Αυτά είναι η θεματική μας ενότητα για σήμερα. Επικοινωνήστε μαζί μας, κάντε subscribe στο κανάλι μας και μην ξεχνάτε ότι το κάθε παιδί είναι μοναδικό και έχει τα δικά του χαρίσματα. Αρκεί να τα ανακαλύψουμε και να μάθουμε από αυτά.